Δικαιολογημένο έκρινε το αίτημα της αστυνομίας στο δικαστήριο Λευκωσίας και εξέδωσε διάταγμα κράτησης 8 ημερών εναντίον των συλληφθέντων ηλικίας 37 και 49 ετών για την απόπειρα φόνου που διαπράχθηκε έξω από νυχτερινό κέντρο στην Έγκομη. Η μεταφορά των δύο υπόπτων στο δικαστήριο έγινε υπό δρακόντια μέτρα ασφαλείας, όπως και χθες, όπου δεν πρόλαβε να ολοκληρωθεί η διαδικασία. Εναντίον τους υπάρχουν μαρτυρίες ότι βρίσκονταν μαζί με τους Ελληνοκύπριους στο νυχτερινό κέντρο και ότι μετά την απόπειρα φόνου φαίνεται να μπήκαν με τρίτο πρόσωπο στην κουζίνα και πιθανόν αυτό να συνδέεται με την εξαφάνιση του πιστολιού. Για την υπόθεση αναζητούν δύο ακόμη πρόσωπα καθώς και 6 μάρτυρες που φαίνεται να είδαν τα όσα διαδραματίστηκαν. Την ίδια ώρα, ανακριτές της υπόθεσης διενήργησαν εφόδους και έρευνες σε κατοικίες και ανοιχτούς χώρους σε μια προσπάθεια εντοπισμού του πιστολιού, ενώ αξιολογούνται και βίντεο από κλειστά κυκλώματα παρακολούθησης. Την ίδια ώρα, οι διοκτικές αρχές βρίσκονται σε κατάσταση επιφυλακής, αφού υπάρχει ο κίνδυνος για νέο κύκλο αίματος. Γι' αυτό και το μεσημέρι πραγματοποιήθηκε νέα σύσκεψη στο αρχηγείο, κατά την οποία και ληφθήκαν συγκεκριμένες αποφάσεις. Σε ό,τι αφορά τον 30χρονο από τη Συρία που τραυματίστηκε, συνεχίζει να δίδει μάχη για τη ζωή στη μονάδα εντατικής θεραπείας του Γενικού Νοσοκομείου Λευκωσίας.